Φίλοι και φίλες του Cinematicaholics, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο εδώ στο Monte Smith της Ρόδου. Θα κάνουμε και κάποια πλάνα με τον drone να δείτε ένα από τα πιο ωραία σημεία της Ρόδου. Αξίζει να το παρακολουθήσετε, μείνετε συντονισμένοι και μην φύγετε από το βίντεο. Εδώ είμαστε λοιπόν στο λόφο του Monte Smith, βλέπετε φοίνικες εδώ, ο ήλιος, φοβερό σκηνικό, συννεφάκια ωραία και η θάλασσα λάδι σήμερα, λάδι, είναι φανταστικά. Είναι ένα από τα πιο ωραία σημεία, όπως είπα και πριν, της Ρόδου, που όποιος έρθει στο νησί αξίζει να το επισκεφθεί και να το δει. Ο λόφος του Monte Smith, παλιότερα γνωστός και ως λόφος του Αγίου Στεφάνου, έχει πάρα πολλά ιστορικά σημεία και είναι μεγάλης ιστορικής σημασίας για το νησί μας. Ο λόφος βρίσκεται στο δυτικό τμήμα της πόλης της Ρόδου, σε ένα υψόμετρο που σου δίνει την δυνατότητα να βλέπεις τέλεια και την πόλη αλλά και την θάλασσα. Επίσης, ο λόφος του Monte Smith δεν είναι απλά ένας λόφος με ωραία θέα. Είναι ο λόφος της Ακρόπολης της Ρόδου. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Η Ακρόπολη της Ρόδου, που καταλαμβάνει μεγάλο μέρος του λόφου, δεν ήταν οχυρωμένη όπως άλλες αρχαίες ακροπόλεις. Αντί για τείχη, η Ακρόπολη ήταν διαμορφωμένη ως μνημειακός χώρος, με ιερά, ναούς, δημόσια κτίρια και υπόγειους λατρευτικούς χώρους. Οι κτηριακές εγκαταστάσεις χρονολογούνται κυρίως στην ελληνιστική και ιστεροελληνιστική περίοδο. Εδώ λοιπόν στο λόφο του Monte Smith είναι ένα από τα γραφικότερα μέρη στη Ρόδο. Δεν υπάρχει τουρίστας που να έρχεται εδώ στο νησί και να μην έρχεται εδώ να βγάλει μια φωτογραφία. Οπότε ήταν απαράδεκτο για το κανάλι μας να μην κάνουμε ένα vlog εδώ πέρα. Είναι από τα γνωστότερα σημεία της Ρόδου, τα hot spots που λέμε. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε. Κατά τη διάρκεια της πολιορκίας της Ρόδου, 305 έως 304 π.Χ., από τον Δημήτριο Πολιορκητή, πιθανόν κάποια κτίρια, θέατρα, ναοί, να καταστράφηκαν ή αναδιατάχθηκαν προκειμένου να προσαρμοστούν οι οχυρώσεις της πόλης.
Άδελφος εδώ. Αυτός ο καταγάλανος ελληνικός ουρανός. Ό,τι καλύτερο. Σεισμός το 228 π.Χ. οδήγησε σε επανεπιχειρήσεις ανοικοδομήσεων με δωρεές από ελλαδικές πόλεις. Κατά την Ιταλική κατοχή 1912 έως 1945, η Ιταλική Αρχαιολογική Σχολή έκανε σημαντικές ανασκαφές. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η ελληνική αρχαιολογία συνέχισε τις έρευνες και αποκαταστάσεις. Ο ναός του Πυθίου Απόλλωνα υπέστη ζημιές από βομβαρδισμούς και από την εγκατάσταση πυροβολικού κατά τον πόλεμο και στη συνέχεια έγινε αποκατάσταση. Ένα τμήμα περίπου 12.500 τετραγωνικά μέτρα της αρχαιολογικής ζώνης έχει χαρακτηριστεί ως απαγορευμένη για σύγχρονη δόμηση, ώστε να επιτραπεί η μελλοντική συνέχιση των ανασκαφών. Αν δεν κάτσεις σε ένα κομμάτι από αρχαίο οικείο να ξεκουραστείς, δεν έχει νοστιμάδα. Εδώ είμαστε λοιπόν σε ένα κομμάτι από οικείωνα της Ακρόπολης της Ρόδου. Έχω κάτσει εδώ να ξεκουραστώ, να κλείσω και το βίντεο. Να σας ευχαριστήσω που το παρακολουθήσατε, να σας ευχαριστήσω που στηρίζετε το κανάλι μας. Για όσους δεν είστε ακόμα εγγεγραμμένοι, θα παρακαλούσα να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε like στο βίντεο και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις για τα νέα μας βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε όλοι καλά, όπου και αν είστε, ό,τι και αν κάνετε. Καλή συνέχεια. Καθώς το βλέμμα απομακρύνεται από το λόφο του Μοντε Σμιθ και χάνεται πάνω από την πόλη της Ρόδου, αποκαλύπτεται ένα τοπίο γεμάτο ιστορία, φως και μνήμες αιώνων. Ο λόφος αυτός, με την αρχαία Ακρόπολη και τα ιερά του, δεν είναι απλώς ένα σημείο στο χάρτη. Είναι το σύμβολο της ροδίτικης ψυχής, ένα στολίδι που ενώνει το παρελθόν με το παρόν και μας θυμίζει πόσο τυχεροί είμαστε να το ονομάζουμε δικό μας. Αυτός είναι ο λόφος του Μοντε Σμιθ, η καρδιά της Ρόδου που συνεχίζει να μας κάνει περήφανους.